Πέρασε μέσα. Λέω, για χαραντάν. Η πετάρα με είπε για χαραντάνα με. Το είπε. Μπέτη μου, να σου συστήσω από εδώ τον κύριο Λάκη, δικηγόρος και καλός φίλος του Μάνου μας. Κύριε Λάκη, από εδώ η φίλη μου η Μπέτη. Χάρηκα πλήστος. Κόλλα 5 κύριε Λελέ μας. Λάκης παρακαλώ. Το ίδιο κάνει. Γεια σου πετάρα. Τι κάνουμε Τι είπες? Τίποτα, λέω καλά. Ρελαντί που λένε μάνο μου. Α, ωραία. Πού το βρήκες το ωραία ρε μάνο? Ρελαντί σου είπα, δηλαδή αμαρσάριστα. Άμα ήταν ωραία θα σου λίγα σπιναριστεί γκαζωμένη. Τώρα φουλάρεις ή δεν το σακουλεύτηκες? Τι είπε να πάρουμε σακούλες για σκουπίδια? Έχουμε. Καλό παιδί η Πέτρη. Πολύ καλό παιδί, αλλά έχουμε πρόβλημα στη συνεννόηση. Ελληνικά ομιλεί η Δεσποινής, τι λέει? Δεν ξέρω. Τι θέλει να. Εμένα με συγχωρείτε. Αποχωρώ διότι έχω μια κατεπίγουσα εργασία στο γραφείο μου. Γεια σας. Ελληνικά τα μαρσάρει ο τύπος, τι λέει? Ρώτα τον. Εμένα με συγχωρείτε. Αντίο σας. Χαρήκα πολύ για την γνωριμία Δεσποινής. Γεια σας. Μανώ, εμείς θα ξανατηλεφωνηθούμε έτσι? Και κοίταξε για το άλλο που λέγαμε. Τι είναι αυτό το άλλο που λέγατε? Εμείς δεν κάνουμε να μάθουμε. Για καμιά βυζοθήκη λέγατε κύριε Λελέ μας. Λάκης παρακαλώ. Το ίδιο κάνει. Σας παρακαλώ, εμείς είχαμε κάτι προσωπικά. Καλά, καταλάβαμε. Σας παρακαλώ, μην του μιλάτε έτσι του Λάκη, γιατί ο Λάκης είναι πολύ ντροπαλός. Αφού να φανταστείτε στο σχολείο, όταν του έλεγε κάτι, ο καθηγητής κοκκίνιζε τόσο πολύ που εμείς τον φωνάζαμε Παπαρούνα. Άκου Παπαρούνας. Πώς μου ήρθε και τον είπα Παπαρούνα, ρε Πέτη.